ότι κάτι οι αντιδράσεις που προκλήθηκαν, με βάση τα κατάπληκτο, πιστεύω πρέπει να προηγούμαι μόνο μερικούς φανατικούς συνδικαλιστές από την ουσία της, να πετυχούμε να πείτε, ξέρω. Οι δαπίτες στα πανεπιστήμια μας πάντα αυτοί που θέλαμε να κάνουμε το μάθημά μας, να μην γίνονται καταλήψεις και να πάμε το πτυχίο μας. Αυτό εκφράζει το πανεπιστήμιο. Και δεν εκφράζει ένα φοιτητικό συνδικαλισμό τύπου Ανταρσία και ΕΑΚ και δεν ξέρω τι άλλο. Να είμαστε εννοημένοι. Αυτοί που έβριζαν εμένα και τον Βορύδη δεν εκφράζουν την πραγματικότητα και το πνεύμα της και στο λέω ως δαπίτης. Και εκλεγμένος στην εποχή μου με ρεκόρ σύμφωνα στην φιλοσοφική. Μία ερώτηση πολύ γρήγορη για την ΑΟΣ. Πώς πάει αυτό το θέμα, πώς προχωράει? Προχωράει και είναι εντός προγράμματος. Και μια τελευταία γεωπολιτικού περιεχομένου. Λοιπόν, βλέπουμε την λεγόμενη Αραβική Άνοιξη, για μένα Ισλαμικός χειμώνας είναι στη Βόρεια Αφρική και γενικά τα γεγονότα στη Συρία και όλα αυτά τα οποία διαδραματίζονται. Τι θα πρέπει να προσέξει η Ελλάδα, δεδομένου ότι βρίσκεται σε μια πολύ ευαίσθητη περιοχή γεωπολιτικά? Θέλω να υπενθυμίσω ότι δύο μεγάλες προσωπικότητες του τόπου μας, τεράστιες προσωπικότητες, τιτανοτεράστιες, πιο απλώς τεράστιες, η κυρία Λέκος Αλαβάνος και Λάκης Λαζόπουλος, είχαν χαρεί για την Αραβική Άνοιξη και την πλατεία Ταχρήρ. Ο ένας ζητούσε να μεταφέρουν το Σύνταγμα στην πλατεία Ταχρήρ και ο άλλος έπαιζε τα γεγονότα της πλατείας Ταχρήρ και χόρευε στο άλλο μισό του τηλεοράσεως, ευχόμενος και στα δικά μας. 2 χρόνια μετά η Αίγυπτος είναι σε τόσο άθλιο σημείο που βέβαιος ότι περισσότερο γιατί θα έπρεπε να μην είχε πέσει ποτέ Μουμπάρακ. Σκοτώνονται και 9 εκατοστοί άνθρωποι την ημέρα και όταν πάνε να πιάνουν τους δολοφόνους των 100 σκοτώνονται 200. Η Αίγυπτος από εκεί όταν παγκόσμιος πόλος έλξος τουριστών ήθελε να περάσει από πάνω το αεροπλάνο, φοβάζουν τους για να εξοβάλιζε, και η πίνακη ανέχεια των Αιγυπτίων πηγαίνει για να φτάσει σε σημείο που δεν το φανταζόταν εκεί με χρονιά, συνεχίζουν έτσι και η κοινωνία θα γελθεί πολύ γρήγορα. Αυτό το λέω για όσους έφτασαν να πανηγυρίσουν. Γιατί η ανοησία στη χώρα πάει σύννεφο. Λοιπόν, τώρα η ουσία είναι ότι είναι πάρα πολύ επικίνδυνη σχέση για την Ελλάδα. Σας το είπατε, η Αραβική Άνοιξη είναι Ισλαμικός χειμώνας. Αυτό που γίνεται είναι ότι είχε επικρατήσει ο Ισλαμισμός σε όλες τις χώρες. Και δυστυχώς φαίνεται σε κάθε χώρα που επικρατεί μια τέτοιου τύπου επανάσταση, χώρες που είχαν αποκτήσει δυτικό προσανατολισμό γίνονται Ισλαμοποιημένες. Αυτό μακροπρόθεσμα είναι τρομακτικός κίνδυνος και για την Ελλάδα και για την Ευρώπη. Μια ερώτηση ακόμα πιο προσωπικού χαρακτήρα, στα απαντάτε όλα. Ποιος είναι ο αγαπημένος σας πολιτικός του 20ου αιώνα στην Ελλάδα και στον κόσμο? Του 20ου αιώνα στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα νομίζω πιο αγαπημένος πολιτικός δεν μπορεί να κυβερνήσει ήταν ο Γιώργος Δραγούμης. Από αυτούς που κυβέρνησαν. Αλλά δεν μπορεί να κυβερνήσει, οπότε δεν μπορεί να ξέρει τι θα κάνει στην πράξη. Από αυτούς που κυβέρνησαν, θα αδικούσα κάποιον άλλον και δεν θα τοποθετήσω προς τα γεγονότα. Μάλιστα. Γιατί θα πρέπει να πω 4 να διαλέξω για διαφορετικούς λόγους και δεν θα ήταν εκ μέρους μου δίκιο. Στον κόσμο, στον 20ο αιώνα, έστω και τα τελευταία χρόνια. Μάργαρετ Θάτσερ. Και για τον Ελευθέριο Βενιζέλο, ποια είναι η άποψή σας? Είναι ένας από τους απέλεγους σπουδαίους πολιτικούς του 20ου αιώνα. Με διαφορετικό θα έλεγα και εδώ μεταξά. Δηλαδή, αν και συγκρούστηκαν πάρα πολύ αυτοί οι δύο, σύνηθες στην ιστορία δύο μεγάλα προσωπικότητες ελληνικές να συγκρούονται, ήταν και οι δύο μεγάλοι ο καθένας με τον τρόπο του. Πάντως είμαι πολύ σφόδρα αντίθετος και σε όσους δαιμονοποιούν το μεταξά ως δικτάτορα, γιατί δεν αντιλαμβάνονται την εποχή εκείνη, που ήταν εποχή κινημάτων σε όλη την Ευρώπη και κινημάτων και στην Ελλάδα, και ο Βενιζέλος είχε παρελθόν να κάνει κίνημα και πενταστήρες να κάνει κίνημα. Άρα το κριτήριο της μη δημοκρατικότητας εκείνη την εποχή είναι τελείως δευτερεύον, γιατί ήταν εποχή που δεν μπορούσαν να κρατούν δημοκρατίες σε αέρια λόγους Μεσοπολέμου. Και είμαι πολύ έντονο ότι λένε προδότη το Βενιζέλο. Δεν ξέρουν τι τους γίνεται. Ο Βενιζέλος ήταν και πατριώτης και μεγάλος πολιτικός. Είναι πολύ κρίμα για την Ελλάδα που τελικά ο Βενιζέλος και ο Μεταξάς μισήθηκαν τόσο πολύ και μου έκανε μεγάλη εντύπωση το πώς και ο ένας και ο άλλος στη δύση της ζωής τους αναγνώρισαν απότεροι πόσο λάθος έκαναν. Νομίζω ότι ιδιαίτερα ο Μεγάλος Μεταξάς στο ημερολόγιο του κάνει μια γενναία αυτοκριτική λέγοντας ότι ήταν τρομακτικό του λάθος τόσο μεγάλη σύγκρουση ο Βενιζέλο και ότι φταίνε και οι δύο. Θα μας συγχωρήσει ποτέ το 2015 νομίζω. Θα μας συγχωρήσει ποτέ η ιστορία το 2015. Ενώ ο Βενιζέλος είπε ότι εγώ φταίω για τη μικρασιατική καταστροφή. Ο Βενιζέλος είπε εγώ φταίω
Και μεταξύ μας, άρα και μας συγχωρεί το Θεό στο 15 και στο 15. Και οι δύο καταλάβανε πως είχαν κάνει ένα τρομερό λάθος. Ο εθνικός διχασμός είναι ένα τρομερό λάθος. Και αν με βλέπεις τόσο πολύ να πολεμάω τον Καμένο, και τα παιδιά μου κάνατε μία ερώτηση. Εμένα το αγαπημένο μου ορντεύ. Το έχεις αναλύσει. Δεν φαντάζεσαι πόσο φτιάχνω μιλώντας για αυτό το γελίο τιμά. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, θέλω να πω ότι ο λόγος που βέβαια δεν συγκρίνω τον Καμένο σαν πολιτικό με όλους αυτούς, έτσι, ούτε μπορεί να προκαλέσει ο Καμένος που είναι ένα γελίο υποκείμενο όλη αυτή τη ζημιά στην Ελλάδα. Έτσι. Απλώς το λέω γιατί εξάπτυτα πάτε σε μια πολύ κρίσιμη στιγμή. Λοιπόν, όσοι γνωρίζουν ιστορία ξέρουν ότι στο λαό μας δεν πρέπει να σπείρεις το βάκυλο του διχασμού. Γιατί όταν σπείρεις το βάκυλο του διχασμού, με βερμπαλισμούς και κατηγορίες περί προδοσίας, εάν ο λαός επιστέψει, είμαι σχετικά ήρεμος γιατί τα λέει αυτός. Και έχει γίνει πλέον τελείως γραφικός, και άρα ο λαός μπορεί να μην τον ακολουθήσει. Αλλά αν ο λαός τον ακολουθούσε, το τέλος της πορείας ήταν τρομακτική καταστροφή. Γι' αυτό με βλέπεις να πολεμάω τόσο πολύ αυτήν όλη